Bonjour et bienvenue. Καλώς ήρθατε στο κανάλι και σήμερα θα πάμε να μάθουμε πώς σχηματίζονται τα ρήματα του πρώτου group. Τι το ιδιαίτερο έχουν αυτά τα ρήματα. Ποια είναι τα ρήματα του πρώτου group? Πώς τα αναγνωρίζω? Τα ρήματα του πρώτου group έχουν κατάληξη ER στο απαρέμφατό τους. Par exemple, on a le verbe parler, μιλάω, jouer, παίζω, habiter, μένω, κατοικώ. Πώς σχηματίζονται και πώς κλείνονται. Αρχικά θα πάρουμε το απαρέμφατο του ρήματος, το οποίο είναι πολύ σημαντικό γιατί θα το χρειαστούμε ώστε στη συνέχεια να μπορούμε να κλείνουμε το ρήμα. Παίρνω λοιπόν το απαρέμφατό μου, on a le verbe parler, και την κατάληξή του, er, θα την διώξω, θα τη σβήσω. Και αυτό που θα μου μείνει, parle, είναι το θέμα του ρήματος. Το θέμα τι το κάνω, το κρατάω και στη συνέχεια πάμε να δούμε ποιες είναι οι καταλήξεις των προσώπων. Για το εγώ είναι για το tu, es και ούτω καθεξής, όπως βλέπετε στο slide. Και πάω να συνδέσω τα κομμάτια του puzzle. Πρόσωπο, το θέμα του ρήματός μου και την κατάληξη. Je parle, tu parles, il parle, nous parlons, κατεβαίνει ο τονισμός, vous parlez, il parle. Παρατηρούμε όσον αφορά τη φωνητική και την ακουστική ότι σε όλα τα πρόσωπα εκτός του νου και του βου ο τονισμός είναι ψηλά. Je parle, tu parles, il parle. Ενώ στο νου και στο βου, nous parlons, vous parlez, il parle. D'accord? Bien. Καλώς εδώ. Πάμε λίγο παρακάτω. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα ρημάτων. Δεν είναι τυχαία, όπως καταλαβαίνετε, τα δύο ρήματα που έχω επιλέξει για να δούμε και θα εξηγήσουμε γιατί. Nous avons le verbe chanter, τραγουδώ, et le verbe aimer, αγαπώ, μου αρέσει. Αν παρατηρήσετε, η διαφορά τους είναι ότι το chanter ξεκινάει από σύμφωνο, ενώ το aimer ξεκινάει από φωνή. Γιατί είναι αυτό σημαντικό? Υπάρχει μια μικρή διαφορά στο πρώτο πρόσωπο, στο ρήμα aimer. Πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Chanter, er. Διώχνω την κατάληξη και μου μένει το θέμα, όπως είπαμε και πριν, ακολουθούμε τα ίδια βήματα. Και στο aimer αντίστοιχα. Αίμα. Κρατάμε το θέμα. Et voilà! Και να τα ρήματά μας. Je chante, tu chantes, il chante, nous chantons, κατεβαίνει ο τονισμός, vous chantez, il chante. Όπως παρατηρείτε, διαβάζουμε μέχρι το τελευταίο σύμφωνο. Κάποια φωνήεντα δεν ακούγονται. Je chante. Διαβάζω μέχρι το τε. Tu chantes, il chante. Αλλά στο νου και στο βου, nous chantons, vous chantez, il chante. Και μετά ξανά ψηλά, ανεβαίνει ο τονισμός. Στο aimer λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, επειδή ξεκινάει από φωνή το ρήμα μας, θα βάλουμε απόστροφο. Και αυτό συμβαίνει μόνο στο πρώτο πρόσωπο, τουλάχιστον στο γραπτό λόγο. Και όχι σε κανένα από τα υπόλοιπα πρόσωπα. Καλώς μέχρι εδώ, μια χαρά. Δεν ξέρω αν έχετε απορίες. Νομίζω ότι μέχρι στιγμής τα έχουμε πει πολύ αναλυτικά. Ici, je vous donne quelques exemples dans le phrase. Σας δίνω παραδείγματα ρημάτων μέσα σε προτάσεις. Τα ρήματα που είναι στις παρενθέσεις είναι σε μορφή απαρεμφάτου, επομένως πρέπει να τις πειράξουμε, να τις διαμορφώσουμε, ανάλογα με το υποκείμενο που έχουμε. Πώς θα ξέρω ποιο τύπο θα βάλω? Πρέπει να ελέγξω το υποκείμενο. Στα πρώτα παραδείγματα σας δίνω απευθείας το υποκείμενο. Στο παράδειγμα 4, για παράδειγμα, σας δίνω ένα κύριο όνομα, τη λέξη Marie. Δεν χρειάζεται αυτό να σας μπερδεύει. Χρησιμοποιείτε το L. Αφού η Μαρία είναι κορίτσι, βάζω το L σαν υποκείμενο. Ή στο αμέσως επόμενο παράδειγμα, les enfants. Έχω έναν πάρα πολύ ωραίο πληθυντικό. Le και ένα S εδώ στα παιδιά.
Τα παιδιά λατρεύουν να τραγουδούν. Αφού έχω πληθυντικό, είναι il. Άρα με αυτό το σκεπτικό θα πάω να φτιάξω στη συνέχεια τον τύπο μου. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να πατήσετε και παύση στο βίντεο, ώστε να κάνετε και τη δική σας προσπάθεια, να κάνετε λίγο practice και να πάμε στη συνέχεια να δούμε τις απαντήσεις μαζί. Voilà. Και έχουμε τις απαντήσεις μας, όπως είπαμε και πριν. Δεν χρειάζεται να σας πω κάτι άλλο εδώ. Μπορείτε να ελέγξετε την προσπάθειά σας και πώς θα πήγατε. Quoi d'autre, τι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που θα ήθελα να δούμε. Εδώ. Merci pour votre attention. Ευχαριστώ για την προσοχή σας και που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο. Au revoir!